Με φάνη Κενάν, είναι θεός κούκλος. Όσο για τον Τούρκο ηθοποιό Κενάν, φαίνεται πως γοητεύτηκε από τη μεσογειακή ομορφιά της Έλενας Μεταξά. Ο γνωστός ηθοποιός είχε προτιμήσει να πάει να διασκεδάσει στο νυχτερινό κέντρο που εμφανίζεται η σεξι τραγουδίστρια κατά τη διάρκεια του ταξιδιού του στην Ελλάδα. Και έχουμε και φωτογραφία εδώ στο καμαρίνι. Αλήθεια. Πέταγε λουλούδια, ήταν πάρα πολύ ωραία. Κενάν δεν σου έκανε έτσι τίποτα? Μου πέταγε λουλούδια, πεντάδες. Πεντάδες, εσύ τι έκανες? Πήγαινα κι εγώ και του έβαζα λουλούδια. Του είπες τίποτα, σου μάθε έτσι καμιά τουρκική λέξη? Όχι, όλο μου χαμογελούσε και με κοίταζε που χόρευα. Ο Κενάν είναι φοβερός. Πάρα πολύ καλό παιδί, ναι. Πολύ χαρούμενος. Το σίγουρο πάντως είναι πως ο Κενάν ήθελε πολλά φιλιά εκείνο το βράδυ από την Έλενα, γιατί το ένα δεν του ήταν καθόλου αρκετό. Τι κάνετε, πώς είστε? Καλά, μια χαρά. Τέλεια. Και ερωτευμένοι, διαβάζω εκεί με τον κούκλο Κενάν. Μια χαρά σας βρίσκω. Ναι, ερωτευμένη, φαν. Δηλαδή, σε τι σημείο, ας πούμε, τα πήγαινες Τουρκία μέχρι αυτό το σημείο? Σε τι σημείο, το θαυμάζω, είναι φοβερός ηθοποιός. Όχι ηθοποιό, το θαυμάζεις? Πάρα πολύ ωραίος άντρας. Α, γοητευτικός. Έτσι, μπράβο, ναι. Γιατί να λέμε τις αλήθειες εδώ, ξέρεις, γι' αυτό ερχόμαστε. Ναι, πάντα. Το κάψανε στο νυχτερινό κέντρο που όταν πήγαν εκεί. Πετάγανε τα λουλούδια. Χαμός έγινε. Και δεν ήταν και μόνος του, ήταν και άλλοι από τον Αντένα μάθαμε. Ο κύριος Λεβέντης, ο κύριος Λάτσης. Πέταγε λουλούδια και ο κύριος Λεβέντης. Πέταγε, ναι. Και ο κύριος Λάτσης πετούσε λουλούδια. Για τον κύριο Λάτση το φαντάζομαι, τον κύριο Λεβέντη το φαντάζομαι, γι' αυτό ρωτώ. Πέταγε. Και ο κύριος Λεβέντης και ο κύριος Λάτσης. Τραγουδάγανε και όλα. Ναι, τραγουδάγανε. Ο Κενάν βέβαια έδωσε ρεσιτάλ. Ναι. Ναι. Τι σηκώθηκε, χόρεψε, τι έκανε? Χόρεψε, πέταγε πάρα πολλά λουλούδια. Έδειξε πολύ θαυμασμό. Ναι, πολύ. Ποιο ήταν το τραγούδι που τους απογείωνε? Ποιο ήταν το τραγούδι? Η πριγκιπέσα. Τι είπατε εσείς?